Γεια σας, είμαι η Ζωή Γαβριλίδου, συγγραφέας του βιβλίου και σας καλωσορίζω σε ένα διαφορετικό ταξίδι. Ένα ταξίδι στον κόσμο της τεχνητής νοημοσύνης, χωρίς πανικό και χωρίς δύσκολες λέξεις. Ξέρω τι σκέφτεστε, μα εγώ δεν έχω ιδέα από υπολογιστές ή η τεχνητή νοημοσύνη είναι μόνο για επιστήμονες. Λάθος. Αυτό το βιβλίο είναι για όλους εμάς, τους απλούς χρήστες, που θέλουμε να καταλάβουμε τι κάνει η Αλέξα όταν τη ζητάμε να μας παίξει την αγαπημένη μας μουσική ή πώς το Netflix ξέρει ποιες ταινίες μας αρέσουν. Τι θα μάθουμε μαζί? Θα μάθουμε πώς λειτουργεί η τεχνητή νοημοσύνη, πού τη συναντάμε κάθε μέρα και κυρίως πώς μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε έξυπνα, ηθικά, κριτικά και δημιουργικά. Χρειάζεται απλώς περιέργεια και να αφιερώνετε λίγο χρόνο κάθε μέρα. Πώς είναι φτιαγμένο το βιβλίο αυτό? Χωρίζεται σε 3 μεγάλες ενότητες και ένα γλωσσάρι. Κάτι σαν ένα φιλικό GPS που σας οδηγεί να πλοηγηθείτε στις σελίδες του βιβλίου. Το πρώτο μέρος που λέγεται λίγη θεωρία, με απλά λόγια. Εκεί μαθαίνουμε βασικά πράγματα, για παράδειγμα, τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη, πώς δουλεύει, πού τη βρίσκουμε γύρω μας. Στο δεύτερο μέρος, εξάσκηση στην πράξη, σηκώνουμε τα μανίκια, πιάνουμε τα εργαλεία στα χέρια μας, ChatGPT, Canva, βίντεο, ADID και πάρα πολλά άλλα. Μην τρομάζετε, έχει οδηγίες βήμα-βήμα. Στο τρίτο μέρος, οδηγός για prompting και meta-prompting, μαθαίνουμε τη μαγική τέχνη του να ρωτάμε σωστά τις μηχανές. Γιατί όπως πάρα πολύ συχνά λέω, η τεχνητή νοημοσύνη είναι τόσο έξυπνη, όσο έξυπνα τη ρωτάμε εμείς. Πώς διαβάζουμε και τι κάνουμε στην κάθε ενότητα? Εύκολο. Κάθε κεφάλαιο έχει 4 μέρη. Σκεφτείτε το σαν μια μικρή περιπέτεια. Έχει το μαθαίνω, όπου εκεί δίνουμε λίγη θεωρία με απλά λόγια και κατανοητά. Το κατανοώ κάνοντας, όπου εκεί πιάνουμε δουλειά, παίζουμε με εργαλεία, πειραματιζόμαστε και δοκιμάζουμε. Το αναστοχάζομαι, όπου εδώ κάνουμε μια παύση, σκεφτόμαστε τι μάθαμε, τι μας εντυπωσίασε και τι μας μπέρδεψε. Και τέλος το βλέπω και ακούω, όπου βλέπουμε βίντεο, ακούμε podcast που μας εξηγούν καλύτερα τι διαβάσαμε. Μην φοβηθείτε να πειραματιστείτε. Αν κάτι δεν βγει όπως το περιμένετε, σημαίνει ότι μαθαίνετε. Αυτή είναι η διαδικασία. Και αν έχετε βέβαια απορίες, ψάξτε, ρωτήστε, δοκιμάστε ξανά. Αυτή είναι η ουσία της μάθησης στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Αλλά γιατί να το κάνετε όλο αυτό? Γιατί πολύ απλά η τεχνητή νοημοσύνη ήρθε για να μείνει και όποιος τη γνωρίζει αποκτά ένα υπερόπλο, να καταλαβαίνει τον κόσμο που αλλάζει γύρω του και να συμμετέχει σε αυτόν με σιγουριά. Εύχομαι αυτό το βιβλίο να σας βοηθήσει να δείτε την τεχνητή νοημοσύνη όχι σαν κάτι τρομακτικό, αλλά σαν έναν έξυπνο συνεργάτη, που αν του φερθείτε σωστά, μπορεί να κάνει τη ζωή σας πολύ πιο εύκολη και πιο διασκεδαστική. Σας εύχομαι καλή ανάγνωση και καλή επικοινωνία με τα ρομπότ σας. Και θυμηθείτε, η τεχνητή νοημοσύνη δεν ήρθε για να μας αντικαταστήσει, ήρθε για να μας βοηθήσει.